Κάνε το intro. Ποιο intro? Κάνε το intro, ξεκινάς podcast. Κυρίες και κύριοι, intro. Δεν με κοροϊδεύουνε. Στο intro για σας σήμερα, η Μάρθα Χρήστου. Ευχαριστώ. Χειροκρότα. Περιμένω να δω τι θα πεις. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Pulse of Art, που κοντεύω να πεθάνω από το άγχος μου, αλλά είμαι εδώ για σας και θα το κάνω το επεισόδιο σωστά. Λοιπόν, σημερινός καλεσμένος, ένας ηθοποιός φαινόμενο, ένας σκηνοθέτης φαινόμενο. Ήτανε να έρθει αλλά δεν μπορούσε, οπότε η φάτσα του έρικα όπως... Ο Κωνσταντίνος Ντάτης είναι μαζί μας, ο αγαπημένος μου συμφοιτητής, μπορώ να πω. Γεια σου Μάρθα. Γεια σου Κωνσταντίνε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Βλέπω τους τοίχους εδώ τριγύρω να γελάνε με αυτά που είπες για μένα, αλλά εντάξει, συνεχίζουμε. Σταμάτα. Μπορείς να με αποκαλείς όπως θες. Λέω να σου αποκαλώ Κωνσταντίνο. Ναι, αυτό είναι το μόνο αποδεκτό. Κωνσταντίνε, πώς αποφάσισες να σπουδάσεις υποκριτική? Να σπουδάσω υποκριτική. Δεν αποφάσισα κάτι τέτοιο, να σου πω την αλήθεια. Κάποια στιγμή στη ζωή μου αποφάσισα απλά να... Επειδή είμαι μια ψυχή που συνεχώς ψάχνει να κάνει καινούργια πράγματα. Κάποια στιγμή χτύπησα την πόρτα του θεάτρου, ξεκίνησα από μια ερασιτεχνική ομάδα Δήμου, στο Μαρούσιο που μένω. Με την ενασχόλησή μου με το αντικείμενο άρχισα να συνειδητοποιώ πόσο μου αρέσει το θέατρο και κάπως έτσι αυτή τη στιγμή είμαι στο Θέατρο των Αλλαγών και κάνω μαθήματα εκεί. Αυτό είναι όλο. Πίσω από όλο αυτό είναι όχι κάποιος αυτοσκοπός να γίνω διάσημος ηθοποιός ή δεν ξέρω τι βλέψη μπορεί να έχει ο καθένας. Είναι απλά η αγάπη και η έμπνευση που μου δίνει αυτή η τέχνη, όσο σιγά σιγά την ανακαλύπτω. Βέβαια. Έχω να πω ότι δεν είσαι και τυχαίος, ρε παιδί μου, ας πούμε, στο Αλλαγών μέσα. Είσαι ο υπότροφος του Αλλαγών και είσαι και το μεγάλο κεφάλι. Και πέρα πάνω από εμάς. Λέω εγώ τώρα. Σκέφτομαι τα μεγάλα κεφάλια, τα πραγματικά μεγάλα κεφάλια εκεί μέσα να το ακούν αυτό τώρα. Θα πω πάρα πολύ. Δεν είμαι ο υπότροφος, έχω άλλη μία συνυπότροφο αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Α, ναι. Συν της άλλης, εντάξει, δεν είναι. Είμαι τυχαίος εκεί μέσα, ο καθένας είναι τυχαίος εκεί μέσα, ενώ στο Αλλαγών μπορεί να σπουδάσει όποιος θέλει. Είναι μια σχολή ελεύθερη για όλους, έχει ανοιχτεί την πόρτα της για όλους. Οπότε ναι, τι σημαίνει τυχαίο? Τυχαίος είμαι εκεί μέσα. Η τύχη με έφερε εκεί και μου αρέσει. Σε αυτή τη σχολή πρώτα γνωρίζεις τον Κωνσταντίνο και μετά γνωρίζεις τη σχολή. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην τον ξέρει κάποιος εκεί μέσα. Δεν θα το έλεγα. Εντάξει, εσένα και τη Χριστίνα. Για τη Χριστίνα, στη Χριστίνα σίγουρα. Και για πες, πώς η απόφαση για το Αλλαγών? Το Αλλαγών. Ναι, όπως σου είπα, κάποια στιγμή αποφάσισα να ασχοληθώ περισσότερο με το θέατρο. Ταυτόχρονα όμως είχα πρωινή δουλειά, ακόμα έχω. Τα πρωινά υποδείο με τον μηχανικό αεροσκαφών. Οπότε ναι. Δεν είναι. Οπότε η οποιαδήποτε δραματική σχολή δεν ήταν για μένα ό,τι καλύτερο. Στο Θέατρο των Αλλαγών το πρόγραμμα είναι ευέλικτο, οπότε μπορώ εγώ να διαλέξω τις ώρες που θα παρακολουθήσω μαθήματα. Γι' αυτό λοιπόν βρέθηκα εκεί. Και ευτυχώς βρέθηκα εκεί, γιατί ανακαλύπτοντας σιγά σιγά αυτή τη σχολή, συνειδητοποίησα τη διαφορετικότητα από τις δραματικές, όπως συνηθίζουμε να τις ονομάζουμε, σχολές, οι οποίες έχουν και κρατική αναγνώριση. Στοιχεία που εμένα δεν με ενδιαφέρουν, να σου πω την αλήθεια, με αποτρεπτικά λειτουργεί για μένα ένα υπουργείο σαν γι' αυτό. Να σφραγίζει πάνω στο πτυχίο μου, αν αύριο με το καλό το πάρω. Άντε καλέ. Θα έρθουμε όλοι στην πρόοδο. Πότε δίνεις? Το Σεπτέμβριο είναι κάθε χρόνο οι εξετάσεις στο Θέατρο των Αλλαγών. Ωραία, εντάξει. Επί ευκαιρίας να πω ότι ναι, στο Θέατρο των Αλλαγών για να πάρει κάποιο πτυχίο πρέπει να δώσει 3 κύκλους εξετάσεων που προϋποθέτουν αυτοί 20 επιτυχώς περασμένα μαθήματα
Οπότε minimum στα 3 χρόνια μπορείς να πάρεις πτυχίο. Παρ' όλα αυτά, επειδή όπως είπαμε η σχολή είναι ελεύθερη και μπορεί να τη σπουδάσει όποιος θέλει και με όποιους ρυθμούς θέλει, μπορεί να την πάει και όχι στα 3, στα 13 χρόνια. Ναι, δεν βιαζόμαστε. Η τέχνη θέλει το χρόνο που είσαι εσύ διατεθειμένος να της δώσεις. Αυτό. Παρ' όλα αυτά, μέσα στο ότι υποδίεσαι των μηχανικών αεροσκαφών, στο ότι είσαι στο Αλλαγών, βγαίνεις και τραγουδάς στον δρόμο. Βγαίνω και τραγουδάω στον δρόμο. Αυτό πώς ξεκίνησε? Αυτό ξεκίνησε με τον φίλο μου τον Κωνσταντίνο, πριν. Έχει πάει στη Σκωτία τώρα, βασικά. Έχω χάσει τα ίχνη του. Και κλαίει για τον Κωνσταντίνο. Εξαιρετικός μουσικός. Τέλος πάντων, με ένα φίλο μου είχαμε πρόβα μια μέρα και μου πρότεινε αντί να κάνουμε σπίτι του, καθώς πήγαινα με τα μάξι, μου λέει δεν βγαίνουμε στον δρόμο και βγήκαμε στην Κυψέλη, στη Φωκίωνος Νέγρη και παίξαμε, κάναμε την πρόβα μας ανοιχτά, ξέρω εγώ, στον δρόμο και τόσο απλά το ερωτεύτηκα. Παίξαμε κάποιες φορές μαζί, μετά συνειδητοποίησαμε ότι μάλλον δεν έχουμε τα ίδια ακούσματα, οπότε άρχισα να παίζω μόνος μου και είναι από τα καλύτερα πράγματα, ενδεχομένως το καλύτερο πράγμα που έχω κάνει στη ζωή μου, η μουσική στον δρόμο μου. Θα πω γιατί. Ναι, όπως οι περισσότεροι μουσικοί ψαχνόμαστε να κάνουμε live σε μαγαζιά, να κάνουμε μπάντες, ωραία όλα αυτά, αλλά στον δρόμο έχεις 100% ελευθερία, μπορείς να βγεις μια μέρα και να παίξεις. Αν ο κόσμος το ζητάει και αν το interaction είναι αυτό, μπορείς να παίξεις 7 ώρες σερί, παράδειγμα. Δεν σε κρίνει κανείς, δεν προσκαλείς κανέναν, δεν αισθάνεσαι την ευθύνη και ότι πρέπει να ικανοποιήσεις τον κόσμο στον δρόμο που παίζεις και όποιος θέλει ανταποκρίνεται. Αν στα 5 λεπτά βαρεθείς μπορείς να φύγεις, ενώ δεν έχεις κάποιον πάνω από το κεφάλι σου να σου λέει τι θα κάνεις. Συν της άλλης, στον δρόμο συναντάς το σημαντικότερο για μένα παιδιά, τα οποία έρχονται και βαστακώνονται με την καλή έννοια μπροστά σου, με τα βουρλωμένα μάτια τους και... Και τρέχουν, σου σκίσουν τα ρούχα, γίνεται εκεί πέρα. Όχι. Σου δίνουν την αλήθεια τους. Γιατί τα παιδιά, όσο πιο μικρά είναι, τόσο πιο αληθινά είναι. Οπότε, ναι. Αυτό είναι το νούμερο 1 που με τραβάει στο να παίζω στον δρόμο. Ποια είναι τα μουσικά σου ακούσματα και πατάς, ας πούμε, σε αυτά? Λες ότι τα στάνταρ τραγούδια που θα πω θα είναι και κάποια από αυτά. Δεν ξέρω. Τώρα αυτά τα λένε έντεχνα. Δεν ξέρω από αυτές τις ταμπέλες. Αλλά ναι, για να σε βοηθήσω, ξέρω εγώ. Όλη τη δισκογραφία του Αλκίνου. Ωραία. Ωραία, ας πούμε μωρέ αυτά που ο κόσμος λέει έντεχνα. Αυτά είναι τα ακούσματά μου. Έχεις στο προφίλ σου ένα βίντεο που τραγουδάς το «Κάποτε θα έρθει να σου πούν». Το οποίο, όταν σε στόκαρα την πρώτη μέρα που σε έκανα follow, πέθανα στο κλάμα. Δεν ξέρω αν δεν έχεις καταλάβει το πόσο ωραία το λες, αλλά είναι φανταστικό. Και δεν πας σε Αργίνο εκεί, πας σε Σιδηρόπουλο πια. Αυτό είναι από ένα musical. Στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά με το Δύο Τερψιθέας. Σε μικρό θεατράκι πήγες να παίξεις. Δεν πήγα, είχα τη χαρά και την τιμή να παίζω με αυτό το οδείο της κυρίας Γεωργίας, της Χατζημανολάκη, η οποία έχει αυτό το οδείο στην Τερψιθέα και στα πλαίσια των μαθημάτων κάθε χρονιά ανεβάζει στο τέλος, πάντα συνήθως Ιούνιο, και ένα musical ή μια μουσική παράσταση, οπότε κάποιοι πιο μεγάλοι, σαν και εμένα, συνεισφέρουμε βοηθώντας στο να ανέβουν αυτές οι παραστάσεις. Η φίλη μου η Κάλια, ας πούμε, μου το είχε προτείνει και πήγαμε σε αυτό το οδείο να βοηθήσουμε. Άρα ήξερες τα παιδιά. ότι... Όχι, συνέχισε. Ναι, και από τότε βοηθάμε και κάθε χρόνο κάτι ανεβάζουμε. Πάντα, συνήθως βασικά στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Άντε, θα έρθουμε φέτος. Τέλη Ιουνίου. Δεν ξέρουμε ημερομηνίες ακόμα. Μια χαρά. Φέτος θα ανεβάσουμε ένα musical για τη ζωή της Βασίλισσας Ελισάβετ της Αυστρίας. Κάλετ, προχωρημένα τέτοια, ναι. Με το «Κάποτε θα έρθει να σου πούν» τι ήταν η θεματική.
Κάτσε τώρα, δεν θυμάμαι. Νιώθω τα βλακεία τώρα. Όχι, δεν ρωτάς βλακεία. Αυτό πότε ήταν την πρώτη χρονιά ή τη δεύτερη, για να σκεφτώ. Νομίζω. Βεβαίως, ήταν στην επέτειο από τη μικρασιατική καταστροφή. Κάναμε ένα musical με τραγούδια σημαντικά στην ιστορία της Ελλάδας και στα πλαίσια αυτού ένα από τα επιλεγμένα ήταν το συγκεκριμένο κομμάτι. Το οποίο είπες να κλέψει λίγο την παράσταση, σου λες τώρα θα βγω εγώ μπροστά. Είχε εξαιρετικά κομμάτια η παράσταση. Σίγουρα δεν έκλειψε αυτό Δεν την είχα δει. Την παράσταση, ναι. Πόσο χρονών ήμουν, πότε ήταν αυτό? Ποιο πράγμα, παιδί μου? Αυτή η παράσταση. 2 χρόνια πριν. Εντάξει, όχι, πήγαινα θέατρο, εντάξει. Τι θέλω να σε ρωτήσω τώρα? Ότι και καλά έπαιξα εγώ σε μια παράσταση όπου εσύ δεν είχες γεννηθεί. Για πόσο με κάνεις, ξέρω εγώ, 120. Την ηλικία σου δεν μπορεί να την καταλάβει άνθρωπος. Την κρύβω καλά. Ψέματα. Αρχικά έχω 4 διαφορετικές ταυτότητες με 4 διαφορετικές ηλικίες. Αυτό το πιστεύω. Αναλόγως στο ρόλο που ζητάει, ξέρεις, ο καθένας. Ναι. Την πρώτη μέρα που με γνώρισες μου πες άλλη ηλικία. Μετά, όταν σε ρωτήσει, μου πες άλλη ηλικία. Μετά, ρωτήσω τον Παύλο, μου πάει άλλη ηλικία. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έχεις αποφασίσει πόσο χρόνο είσαι μέσα σου? Κοίτα, τώρα επειδή δεν θυμάμαι τι σου είπα τις προηγούμενες φορές, δεν μπορώ να είμαι πιστός σε αυτό και πάλι θα σου πω κάτι άλλο. Έχω αποφασίσει ότι σήμερα, έτσι όπως ξύπνησα, σήμερα είμαι πολύ νέος. Ναι, γιατί κανονικά έχει πατήσει τα 80. Κανονικά ναι, είμαι πάνω από το 100. Φαίνεται άλλωστε. Από την πείρα σου, τα χρόνια της εμπειρίας. Μιλάει η πείρα. Σταμάτα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν σε πρωτογνώρισα, να σου πω την αλήθεια, επειδή είχες πολύ έντονη ενέργεια όταν μπήκες μέσα στην αίθουσα, έλεγα αυτό το παιδί αποκλείεται πάνω από 24. Για πότε λέμε τώρα? Πότε σε γνώρισα? Πριν 2 μήνες. Νόμιζα. Κάτσε, δεν ήσουν στην παράσταση? Επειδή δεν σε ήξερα προσωπικά. Αυτό. Ναι, και είχα πει ότι υποκλείται να είσαι πάνω από 24. Τόσο, μέσα έπεσες. Χαλάω χατήρια. Κοροϊδεύει, ρε παιδιά. Τι ήθελα να σε ρωτήσω τώρα. Έχεις επιρροές θεατρικές που λες ότι πατάω πολύ πάνω σε αυτά τις επιρροές? Δώσε μου λίγο χρόνο να το σκεφτώ. Όχι. Επιρροές θεατρικές. Όχι. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Επιρροές γενικά είναι ό,τι έχουμε ζήσει. Μπορεί να μην το έχεις ταμπάρει στη μνήμη σου, αλλά σίγουρα έχει γράψει μέσα σου. Τώρα κάτι συγκεκριμένο δεν έχω να σου πω. Σε είχα για άνθρωπο που θα είχε κάποιους στάνταρ ρόλους στο μυαλό του. Για πες μου εσύ επιρροές που έχεις, να μου δώσεις έτσι λίγο. Εγώ δεν μπορώ. Εντάξει, θα σου πω ένα. Το pattern. Με έχει στιγματίσει ένας πολύ πεζός ρόλος, ωστόσο, από το γυάλινο κόσμο της Αμάντα. Okay. Τον έχω στο μυαλό μου κάθε φορά, δηλαδή πρέπει να παίξω μια κυρία η οποία έχει περάσει και αυτά δικά της. Όλο αυτό. Γίτσες! Κόβεται στο μοντάζ αυτό. Τι θέλω να πω. Ναι, όχι, ξέχασα. Επιρροές σου. Αμάντα. Αμάντα την είπα, δεν σου λέω άλλες. Okay. Δεν αποκαλύπτω εγώ τα μυστικά μου. Ξέρεις τι, φοβάμαι μου κλέψεις τον τρόπο που παίζω και γίνεις καλύτερος από μένα. Γιατί έψαχνα. Ποιον να κλέψω? Ποιον τρόπο να κλέψω? Ποιον τρόπο της Μάρθας θα κλέψω? Προφανώς. Δεν είμαι η καλύτερη συμφοιτητριά. Είσαι η καλύτερη συμφοιτητριά μου που κάθεται αυτή τη στιγμή σε αυτόν τον καναπέ. Δεν τρέπεσαι λίγο. Θεωρείς ότι ανήκεις περισσότερο σε ποιον την τεχνική, ας πούμε? Σε πάω προς Μπρέχτ, προς Στανισλάβσκι, προς Μάμετ. Πονεμένη ιστορία. Από την όλη σπουδή καταλαβαίνω ότι σημασία έχει ο προσωπικός δρόμος του καθενός. Οι τεχνικές είναι εκεί κάθε φορά, ενδεχομένως να τις χρησιμοποιούμε και όλες. Και ο κάθε ρόλος χρειάζεται διαφορετική προσέγγιση. Δεν μπορώ να σου πω ότι ανήκω σε κάποια συγκεκριμένη. Ο οδηγός μου όσο... Κάποιος από πίσω περνάει καλά. Τι έχουμε δίπλα? Ένα δερματολόγο. Δεν θέλω να ξέρω τι κάνει ο άνθρωπος. Αυτό παρακαλώ να μην το πει.
και αν μπορούμε να ενισχύσουμε λίγο τον ήχο αυτού του χτύπου. Δεν έχεις δει το podcast μας πόσο τράση είναι. Όχι, εντάξει, μια χαρά. Παιδιά, αυτή τη στιγμή κάποιος δίπλα μας περνάει καλά, γιατί να το διακόψουμε, ενώ όλα μέσα στη ζωή είναι. Συνεχίζουμε λέγοντας Φτιάχνετε, μας ακούει και φτιάχνετε. Ναι, γιατί όχι. Φετίχ. Ελπίζω να φτιαχτούν και αυτοί που θα μας ακούσουν. Γιατρέ, δώσ' τα όλα. Ναι, τι έλεγα. Η παρατήρηση. Δεν είναι κάποια συγκεκριμένη τεχνική, αλλά ό,τι και αν κάνεις, όποια τεχνική και αν χρησιμοποιείς, σημασία έχει να παρατηρείς. Κάποιος δάσκαλος μας το λέει πολύ έντονα στα μαθήματα αυτό το τρίμηνο και συμφωνώ μαζί του ότι το πάντα είναι να παρατηρείς τον εαυτό σου, το παίξιμο των άλλων. Εμένα μου αρέσει να ηχογραφώ και να βιντεοσκοπώ τον εαυτό μου, πρόβα με την πρόβα, και να παρατηρώ, γιατί ξέρεις, έχει διαφορά αυτό που νομίζουμε ότι παίζουμε και αυτό που εν τέλει φαίνεται. Ναι, ισχύει αυτό. Και έχει και τεράστια διαφορά, όχι... Βέβαια δεν μαγνητοσκοπείς μόνο τον εαυτό σου, με το πάμε να σκοτούμε εκεί μέσα. Εμένα δεν με έχεις κάνει ποτέ. Εντάξει. Πόσο χάλια παίρνεις. Είσαι ανήλικη και φοβάμαι να μην μπλέξω. Παιδιά, είμαι νόμιμα 18 και κλείνω 19 σε 2 μήνες. Δεν σε πιστεύει κανείς. Φέρνετε αυτό, θα σκοτωθούμε τώρα. Αυτές έχουμε κι εμείς πολλές, δεν λέει τίποτα. Ναι, στον υπόκοσμο που έχετε μπλέξει. Ναι, προφανώς δεν βιντεοσκοπώ με τον εαυτό μου και... εσύ εννοείς ότι βιντεοσκοπώ εσάς στα μαθήματα. Κοίτα, τώρα τα παιδιά, τη Σαλόμη, την Άσια, το Λευτέρη, τον Παύλο, έχω μια μεγαλύτερη οικειότητα μαζί τους, ξέρω ότι τους ενδιαφέρει να δούνε και μαζί με κάποιες συμβουλές που μοιραζόμαστε στο μάθημα να προσπαθούμε να γίνουμε όλοι μαζί καλύτεροι. Άμα θες θα βιντεοσκοπώ και σένα. Και το μεταξύ μου αρέσει που προχθές τα στείλες στην ομαδική και λες δεν έχει ανέβει και την πάω όμως στο YouTube και ανοίγει κανονικά. Ναι, επειδή ήταν μεγάλο αρχείο, δεν ανέβαινε ως βίντεο στο Messenger, οπότε το ανέβασα στο YouTube και έβαλα μετά το link. Α, δεν μπορούν να το δουν όλοι δηλαδή, μπορούμε να το δούμε μόνο εμείς. Α, ναι, όχι. Δεν είναι δημόσιο, είναι μόνο, πώς το λέει, με όσους τέλος πάντων μοιράζεσαι το σύνδεσμο. Α. Το έκανα ιδιωτικό. Δεν θα σας εκθέσω. Α, όχι, εντάξει. Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω καν τι γίνεται αυτό. Έχεις πολλά να μάθεις ακόμα. Έχω. Τι να πεις με μικρό κορίτσι, αυτό. Ήθελα να σε ρωτήσω τώρα. Ξέρεις τι ωραίο που είναι το μοντάζ. Αυτό σου την περιλώνει την ύφη. Εγώ κάνω εκεί τις παύσεις μου σκέφτομαι και καθόλου και κόβει μετά. Έλα. Αυτό που είπες εντωμεταξύ μας το είχε πει και ο Πέρης, το θυμάσαι. Πιο πολλά. Ότι η δουλειά του ηθοποιού είναι απλά να παρατηρεί. Ο σκηνοθέτης μετά θα κρίνει το τι πρέπει να κάνει. Άμα μιλάει ο Πέρης, ό,τι και να πω εγώ περισσεύει. Συγγνώμη λίγο. Όπα. Παιδιά, τραβάει ο χορός μέσα της ηχομόνωσης και κάνει ηχό 2 φορές. Τα ακούω, μου έχει σπάσει τα νεύρα. Δεν πειράζει, μην αγχώνεσαι. Στο μοντάζ θα λυθούν όλα. Ναι. Παιδί μου, καταργέται όταν κάνει μοντάζ. Δεν πιστεύω. Καλά. Τη Μάρθα τη βλέπω πιο πολύ από τους γονείς μου, ας πούμε. Και έχουμε κάνει μοντάζ κάνα 3ωρο, 4ωρο και έχω τη Μάρθα πάνω από το κεφάλι μου, μιλάει μόνη της. Μόνη της, για ώρες. Και μου παίρνει τηλέφωνο μετά και μου λέει τόση ώρα που κάνω μοντάζ, νιώθω ότι περάσαμε όλη την ημέρα μαζί. Έχει πάρα πολύ πλάκα. Για πες λίγο, εσύ γενικά ήξερες από μικρός τι θες να κάνεις. Ναι, τι θες να κάνεις. Σπούδασα λίγο 5-6 πράγματα. Από πού να την πιάσω τώρα αυτή την ερώτηση, τι σημαίνει από μικρός? Ακόμα μικρός νιώθω, ακόμα μικρός είμαι και μέχρι να πεθάνω μικρός θα είμαι. Καλά, ναι. Από εκεί και πέρα, ακόμα δεν... Ενώ τι σημαίνει ήξερες τι θες να κάνεις? Θέλω να τα κάνω όλα. Όλα. Άρα Είναι μετά πολύ το κοντά. αλλαγών τι έρχεται? Μετά το αλλαγών έρχονται μεγάλες αλλαγές στην κοινωνία. Πας για πρωθυπουργό. Σίγουρα όχι. Ναι, να απαντήσουμε σοβαρά. Δεν έχω πλάνα. Όχι. Ό,τι σου έρθει γίνει την ώρα, λες πάω και το κάνω. Ναι, μωρέ. Ζωάκια είμαστε, ακολουθούμε το ενστικτό μας και ό,τι βγει. Αυτά είναι. Γενικά τις τελευταίες μέρες, δεν ξέρω αν έχεις παρατηρήσει, ένα θέμα που έχει βγει έτσι στη φόρα. Όπα. Ότι αποφασίσανε για να
ισχύουν, να μην θεωρούμαστε πια όλοι ηθοποιοί δευτεροβάθμια εκπαίδευση, να κάνουν μια σχολή η οποία θα εντάσσεται στο Υπουργείο Παιδείας και όχι στο Υπουργείο Πολιτισμού και θα αναγνωρίζεται κανονικά από το κράτος και θα είναι δημόσια και θα ενταχθεί μέσα το εθνικό, το Κάρολος Κουν, το κρατικό Βορείου Ελλάδος και συζητιέται για γειτονίασμο. Αλλά δεν θα έχουμε καμία σχέση με τον πολιτισμό, αντίστοιχα μετά. Τι εννοείς δεν θα έχουμε καμία σχέση με τον πολιτισμό? Δεν θα δικαιούμαστε τίποτα από το Υπουργείο Πολιτισμού. Εννοείς ποιος, οι ηθοποιοί? Να σου πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Δεν το έχω παρακολουθήσει. Δεν ξέρω τι έχει βγει τις τελευταίες μέρες στη φόρα που λες. Δεν παρακολουθώ γενικά επικαιρότητα. Δεν έχω τηλεόραση. Καλά, τηλεόραση δεν έχω εδώ και 10 χρόνια. Όντως. Ναι, δεν βλέπω τηλεόραση. Μόνο τις γιορτές που πάω στους γονείς μου, ξέρω εγώ, βλέπω μια ανοιχτή τηλεόραση, αλλά προσπαθώ να την αποφεύγω. Είναι πολύ ψεύτικο κουτί και δεν μου αρέσει γενικά η τηλεόραση. Α, επίσης να σου πω ότι εδώ βρίζουμε. Παιδιά, ελεύθερα, βρίστε, εγώ δεν έχω θέμα. Ό,τι θες δηλαδή, να μου το πεις. ό,τι θες σου βγει εδώ πέρα μπορείς να βρεις. Ωραία. Μητσοτάκη καμιάς, ας πούμε. Ελπίζω. Καλά, δεν μας βλέπει και κανένας από την κυβέρνηση, θέλω να ελπίζω. Κρίμα. Νόμιζα θα με δει ο Μητσοτάκης, γι' αυτό ήρθα εδώ. Πάμε μετά θα σε πάω για διαμαρτυρία. Μια χειραψία μπορεί να στην κάνει. Ποιος? Δεν το θέλει. Όχι, δεν μπλέκεις με τον Κωνσταντίνο, άστο. Μία φορά προσπάθησα να το πω. Όχι, άμα είσαι οποιοδήποτε άλλος, μπλέκεις, εντάξει, μια χαρά. Φιλικές προθέσεις. Έχεις το αναρχικό το πνεύμα. Αναρχικό. Δεν μου αρέσει ούτε αυτή η ταμπέλα. Ωραία, δεν του αρέσουν οι ταμπέλες. Κοίτα, έχεις αυτό το φιλελεύθερο. Το ρεσίμα για την πάρτι μου και αποφασίζω εγώ. Ποια πάρτι μου? Όχι. Πάρτι. Με ενδιαφέρει το συλλογικό. Το φιλελεύθερο πάλι δεν μου αρέσει, γιατί έχει φορεθεί σε πολιτικές παρατάξεις. Γενικά δεν μου αρέσουν ταμπέλες. Κρίνω κάθε στιγμή που ζούμε είναι διαφορετική. Κρίνουμε επιτόπου, ζυγίζουμε τι είναι σωστό. Καμπανάκι, τι σημαίνει σωστό. Τι είναι δίκαιο, αυτό με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει να παλεύω για το δικό μου δίκαιο και την ίδια στιγμή να μην περιορίζω το δίκαιο του άλλου. Όλα τα άλλα τα βρίσκουμε στην πορεία. Με αποστόμωσες τώρα. Πήγα να σε ρωτήσω γιατί τι είναι δίκαιο, αλλά είπες το δίκαιο του ενός και του άλλου. Οπότε πάει η ατάκα μου. Όχι, δεν πάει η ατάκα σου, γιατί όντως τι είναι δίκαιο. Μπορεί εσύ να θες να σώσεις τον κόσμο, επειδή κάπως το έχεις στο μυαλό σου, την ίδια στιγμή που ο άλλος δεν θέλει. Ο άλλος μπορεί να θέλει να ζει, πάλι γενικόλογα είναι αυτά, αλλά μπορεί ο άλλος να θέλει να ζει σκλαβωμένος. Έχεις το δικαίωμα να του πεις όχι, θα ζήσεις ελεύθερος. Γίνεσαι παρεμβατικός και είναι λεπτές ισορροπίες, οπότε έχεις δίκιο. Τι είναι δίκαιο και τι άδικο? Τι είναι η ζωή, τι είναι ο άνθρωπος? Ο καθένας αποφασίζει. Νιώθεις ότι έχεις περιοριστεί ποτέ σε κάποια... Γελάω μόνη μου. Νιώθεις ότι έχεις περιοριστεί ποτέ σε κάποια ταμπέλα? Ότι σου έχουν φορέσει μια ταμπέλα και πρέπει να πηγαίνεις βάσει αυτού? Ναι, μωρέ. Όσο, ρε παιδί μου, μεγαλώνεις βέβαια, ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, ο καθένας με τους ρυθμούς του, πετάς από πάνω σου, αν σε ενδιαφέρει, την όποια ταμπέλα. Για χρόνια μικρότερος, στα πλαίσια που έπρεπε να ακολουθήσεις αυτά που η κοινωνία, η οικογένεια προτάσουν, ναι, μπορεί να φόρεσα κάποιες ταμπέλες. Δεν αισθάνομαι όμως, ξέρω εγώ, πώς να το πω, δεν μετανιώνω. Όλα αυτά, ό,τι ζούμε, μας κάνουν αυτό που είμαστε στο τώρα και σε όποια φάση της ζωής μας και αν είμαστε, έχουμε μια ζωή μπροστά μας να αξιολογήσουμε ποιοι είμαστε και ποιοι θέλουμε να γίνουμε. Οπότε τίποτα από αυτά που κουβαλάμε πάνω μας δεν είναι βαρύδι, αν τα... πώς να το πω... κατεργαστούμε με ωφέλιμο τρόπο. Έχετε κόψει φλέβα. Όχι, εγώ τα παρακολουθώ και τα σκέφτομαι ταυτόχρονα. Γενικά βλέπεις, παρακολουθείς θέατρο?
Παρακολουθώ όσο μπορώ. Ναι, τι θες να πούμε γι' αυτό. Τι είδους παραστάσεις αρέσουν, παιδί μου, τι... Αυτό με τα είδη και τις ταμπέλες και... Άντε πάλι με τις ταμπέλες. Τι ρώτησα. Μ' αρέσει το θέατρο, ωραία. Όπως μου είναι δύσκολο να κατανομήσω τη μουσική σε groups και σε είδη, έτσι μου είναι δύσκολο να σου πω ότι τα πάντα βλέπω. Βλέπω θέατρο, εφόσον η κάθε παράσταση μας θέλει λευκούς καμβάδες, πιστεύω, πρέπει να μπαίνουμε σε κάθε παράσταση χωρίς να έχουμε expectations και να ζούμε το συναίσθημα που μας δημιουργεί το κάθε έργο. Αντιστοίχως, από την άλλη πλευρά, από την άλλη όχθη, πρέπει και οι παραστάσεις να μας περιμένουν σαν λευκούς καμβάδες. Τι είπα τώρα, μαλακία είπα. Τι είπα, όχι. Ότι οι παραστάσεις πρέπει να μας περιμένουν σαν λευκούς καμβάδες. Όχι. Και οι παραστάσεις πρέπει να είναι και για μας κάτι σαν λευκοί καμβάδες. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχω πάει πολλές φορές να δω παράσταση που έχω ακούσει άσχημα λόγια για αυτή και εν τέλει να με έχει συγκλονίσει. Οπότε, βασικά είναι σύνηθες στην περίπτωσή μου να ακούω περίεργα λόγια είτε για παραστάσεις είτε για ανθρώπους. Είτε για γνωστούς ανθρώπους του χώρου. Πολύ περίεργος αυτός, πολύ εγωιστής και να το γνωρίζω προσωπικά και να σχηματίζω τελείως αντίθετη γνώμη. Οπότε, ναι. Πολλές παραστάσεις σκέφτομαι τώρα που έχω λατρέψει. Που τις είχε κράξει ο κόσμος, λέει. Ναι, κοίτα, γενικά είναι η παγίδα λίγο του κόσμου, γιατί όταν πας με μια προκατάληψη ότι θα πάω και θα δω «Αχ, παίζει αυτός και δεν μ' αρέσει», ακόμα και την καλύτερη ερμηνεία της ζωής του να δώσει ο άλλος, πάλι θα λες ότι εντάξει, τώρα και το πώς παίζει. Ο δίπλα όμως, που δεν θα έχει αυτή την άποψη, θα το δει πραγματικά. Που έχει όντως πολύ μεγάλη διαφορά. Παρ' όλα αυτά, θα έπαιζες ποτέ σε επιθεώρηση? Κοίτα ερώτηση που σου κάνω τώρα. Πριν σου απαντήσω αυτό, θα πιαστώ λίγο από αυτό που είπες. Ναι. Που λες ότι παίζει ο τάδε, παίζει ή δεν παίζει καλά. Το θέατρο είναι τόσο ζωντανό πράγμα που ο ίδιος ηθοποιός στην ίδια παράσταση, από τη μία μέρα στην άλλη, μπορεί να είναι κάτι το διαφορετικό. Δηλαδή, μπορείς να δεις τη μία παράσταση, εσύ ο ίδιος, και τη μία μέρα να σε μαγέψει και την άλλη να σου βγάλει τελείως διαφορετικά συναισθήματα. Το έχω ζήσει, έχω δει πολλές παραστάσεις, πάνω από μία φορά, επίτηδες. Και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό. Είδα, ας πούμε, πέρσι τον επισκέπτη του Τσαφούλια και το είδα 3 φορές, γιατί έπαιζε και ένας φίλος μου. Και μπορώ να σου πω ότι την πρώτη έλεγα, ξέρω εγώ σιγά, γιατί τόσος δώρος, αλλά τι γίνεται στη συγκεκριμένη παράσταση. Είχα πάει αδιάβαστος περί Φρόιντ και των θεωριών του και το ρόλο που έχει παίξει στην ψυχολογία, στην επιστήμη της ψυχολογίας. Και αφού διάβασα και ξαναπήγα από την παράσταση, έλαβα πολύ περισσότερα μηνύματα. Οπότε, παίζει ρόλο και ο τρόπος με τον οποίο πηγαίνουμε. Ναι, μεν είπαμε πριν να πηγαίνουμε ως λευκοί καμβάδες, αλλά απ' την άλλη, δεν μπορεί να πηγαίνεις να κρίνεις μία παράσταση. Μας είναι εύκολο γενικά να κρίνουμε. Το ανθρώπινο είδος το έχει αυτό. Μας είναι εύκολο να κρίνουμε, ενώ δεν θα έπρεπε. Και αν καλοσκεφτούμε ότι αυτά που δεν ξέρουμε γύρω μας είναι συντριπτικά περισσότερα από αυτά που ξέρουμε, είναι καλό να λέμε ότι ξέρεις τι, δεν ξέρω. Θα μπορούσα εγώ να πω, δεν ξέρω τίποτα για τη ζωή του Φρόιντ σε εκείνη τη φάση, οπότε δεν χρειάζεται τώρα να κάτσω να κρίνω την παράσταση, εφόσον εγώ είμαι αδιάβαστος, εγώ είμαι ανενημέρωτος, γιατί πρέπει να έχω άποψη και να πρέπει να πω την εξυπνάδα μου. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Είναι κάτι πολύ ζωντανό το θέατρο και ναι, αν θα έπαιζα σε επιθεώρηση, επιθεώρηση τώρα κάτσε.
έχει κακή φήμη αυτό, αλλά τι σημαίνει επιθεώρηση? Π.χ. τώρα, η παράσταση που έκανε ο Θοδωρής, που έπαιζε. Α, ο Θοδωρής ο Αθερίδης. Ναι. Δεν την έχω δει. Και εσύ σε φέρνει, παιδί μου. Ναι, παρότι είναι μια τζιζ λέξη, εμένα δεν μ' αγγίζει αυτό. Σου λέω και πάλι δεν πιστεύω σε ταμπέλες. Τι σημαίνει επιθεώρηση και τι σημαίνει Σεφερλής και τι σημαίνει Αθερίδης και τι σημαίνει. Σημασία έχει το τι κρύβεται από πίσω και γιατί γίνεται κάθε παράσταση, τι μηνύματα θέλει να περάσει, χωρίς να είναι απαραίτητο να θέλει να περάσει κάποια μηνύματα για μια θεατρική παράσταση, επιθεώρηση, οτιδήποτε. Αν αυτά που πρεσβεύει κάθε παράσταση, επιθεώρηση, συναυλία, podcast συνάδουν με αυτά που εκφράζουν και εμπνέουν εμένα, τότε ναι, θα μπορούσα να γίνω μέρος μιας τέτοιας διαδικασίας. Θεωρώ θα σου πήγαινε, γιατί έχεις την ένταση που θέλει η επιθεώρηση. Δεν βάζω την ταμπέλα που θέλει αυτό το είδος, τέλος πάντων. Τώρα έχω άλλη ερώτηση. Δράτω με της ευκαιρίας, θα πω. Έχουμε ξεφύγει, ναι. Και θέλω να σε ρωτήσω, πιστεύεις όμως ότι είναι σωστό να πηγαίνουμε σε μια παράσταση που λένε ότι ναι, εσύ κρίνεις την παράσταση, αλλά δεν ξέρεις τι έχει γίνει από πίσω, τι δουλειά έχει κάνει ο ηθοποιός, ο φωτιστής, ο ηχολήπτης, οτιδήποτε. Είναι σωστό όμως ένας άνθρωπος που πάει να δει ένα αποτέλεσμα να σκέφτεται τη διαδικασία? Στην ουσία δεν πλήρωσε για τη διαδικασία, πλήρωσε να είναι το αποτέλεσμα. Ποιο είναι πιο σωστό, να σκεφτόμαστε τη διαδικασία ή να σκεφτόμαστε μόνο το αποτέλεσμα και να μας νοιάζει αυτό? Λοιπόν, κατάλαβα την ερώτηση. Προς έκπληξη όλων. Τι είναι σωστό? Θα κοιτάξουμε τις λέξεις τώρα. Μπορείς να παραγγείλεις ένα ζευγάρι παπούτσια από το Scrooge, τα λεφτά σου τα έδωσες, ωραία, και να σου έρθει κάτι άλλο από αυτό που περίμενες. Εγώ αυτά τα παπούτσια, ας πούμε, τα παρήγγειλα, μου ήρθαν, δεν τα εκτίμησα, αλλά έχω περπατήσει και έχω ανέβει χιλιόμετρα και χιλιόμετρα σε όλες τις πλαγιές της Αμοθράκης και πλέον τα αγαπάω πολύ. Θέλω να σου πω, επειδή είπες για να κλαίνουν τα λεφτά τους, ότι και καλά εγώ ήρθα να δω το αποτέλεσμα, γι' αυτό έδωσα τα λεφτά μου. Δεν μας νοιάζει γιατί έδωσες τα λεφτά σου. Το τι έχει δουλευτεί γενικά, καλώς ή κακώς θα φανεί. Αλλά είτε φανεί κάτι σε εισαγωγικά καλό, σε εισαγωγικά κακό, σύμφωνα με σένα, και πάλι είναι αξιοσέβαστη όποια δουλειά έχει γίνει από πίσω. Βασικά δεν είμαι σίγουρος ότι έχω απαντήσει την ερώτηση. Η ερώτησή σου ήταν αν μας ενδιαφέρει, αν πρέπει να διαφορούμε για αυτό που γίνεται πίσω από τη σκηνή και στις ώρες προβών, ή πρέπει να μας ενδιαφέρει μόνο αυτό που λαμβάνουμε ως τελικό αποτέλεσμα. Εν μέρει μου το έχεις απαντήσει όμως. Ναι, σου απάντησα και πολλά είπα βασικά. Θέλω να σου πω. Εννοώ ότι τι άλλο θες, ρε φίλε? Σημασία έχει. Σου απάντησα βασικά σε ερώτηση νωρίτερα. Δεν χρειάζεται να κρίνουμε τόσο εύκολα. Υπάρχει αυτή η παράσταση, για κάποιο λόγο βρέθηκες εκεί, η μοίρα και τα άστρα σε φέρανε. Δες τη χωρίς να κρίνεις, εκτίμησε αυτό που πήρες, με αυτό είχε να σου δώσει ο άλλος, τώρα γιατί να κλείσει τα λεφτά σου. Για τα λεφτά σου μπορεί να κλείσει μόνο για κάτι που, ξέρω εγώ, μόνο αν δεν έκανες κάτι και έχασες λεφτά. Κάθε παράσταση, είτε καλή είτε κακή, Τώρα, κάτι έχει να σου δώσει. Βάλε από κάτω Κωνσταντίνος Ντάτης 2023. Όχι, τι λέω, μωρέ, 2024. Ένα χρόνο πίσω. Α, καλά. Πάμε πολύ καλά. Δεν μπορώ. Τώρα θα περάσω στις ερωτήσεις, να σε μάθουμε λίγο καλύτερα. Α, βέβαια, γιατί είχατε μεγάλη πρεμούρα. Τα ομάδα, μωρέ. Λοιπόν, πιστεύεις στα ζώδια? Πιστεύω ότι υπάρχουν 12 ζώδια, δεν τα ξέρω όλα. Αν θυμάμαι καλά, είμαι κρυός. Η μάνα μου, αν θυμάμαι καλά, μου έχει πει ότι είμαι Είσαι δίδυμος στον οροσκόπο. Αυτά ξέρω για τα ζώδια. Πότε από εκεί και πέρα, πιστεύω, έχω Πρωταπριλιά. Όχι, 2 Απριλίου. Α, ναι, το λέγαμε. Κρυώσεις. Είμαι κρυός, αλλά όχι κρύος.
Αν εξαιρέσουμε τα αστεία μου. Βλέπεις, τραβάω. Άκου να δεις πρωταπριλιά, ο πατέρας μου που είναι πλακατζής, ενδεχομένως περισσότερο από μένα, ο πατέρας μου έπαιρνε όλο το σόι και τους έλεγε «Γεννήσαμε δίδυμα». Πρωταπριλιάδικο αστείο. Και την επόμενη μέρα που όντως γεννήθηκα και τους έπαιρνε τηλέφωνο, δεν τον πίστευε κανείς. Οπότε κανείς δεν πίστεψε ποτέ ότι γεννήθηκα. Ήταν ένα τραύμα αυτό. Τώρα, το 2023. Το 4. Ακόμα δεν με πιστεύει κανείς. Και λέει δεν είναι αληθινό, και βάζει το χέρι και περνάει από μέσα. Κάτι άλλο με ρώτησε όμως, γιατί μου τη σπάει αυτό που γίνεται στην ψευτοτηλεόραση με τους δημοσιογράφους που κάνουν μια ερώτηση, έρχεται ο πολιτικός, απαντάει περί ανέμων και υδάτων, απαντάει κάτι τελείως άλλο. Και ο δημοσιογράφος δεν προσβάλλεται καθόλου και απλά συνεχίζει, λες και το απάντησε. Τέλος πάντων, είναι ένα ωραίο τέχνασμα από τα πολλά στα οποία θέλουν να κάνουν τους ανθρώπους να ανήκουν κάπου. Άρα δεν πιστεύεις. Αυτό σου λέω, παιδί μου. Δεν θες να σου πω, όχι, βγαίνει εκπομπή. Θα απαντάω μονολεκτικά. Όχι, δεν πιστεύω. Πρέπει να σου κάνω τέτοιες ερωτήσεις, να απαντάς μονολεκτικά. Πλάκα θα έχει. Έχεις να μου πεις, λοιπόν, έχεις 5 δευτερόλεπτα να το σκεφτείς. Θέλω να σε γρήγορα να μου πεις το αγαπημένο σου τραγούδι, την αγαπημένη σου ταινία, την αγαπημένη σου παράσταση. 5 δευτερόλεπτα για το καθένα. Δεν μπορώ να με βάζουν σε καλούπια. 5 δευτερόλεπτα. Για το τραγούδι δεν χρειάζομαι 5 δευτερόλεπτα, γιατί μπορώ να σου πω ότι είναι ο μάγος των Χαΐνιδων. Είμαι σίγουρος ότι δεν το ξέρεις. Αμφιβάλλω αν ξέρεις και τους Χαΐνιδες. Εννοείται τις ξέρεις. Σταμάτα. Δεν έχετε περάσει. Για ανήλικη, για χωριάτισσα, για γράμματα. Χωριάτισσα γιατί και βασικά, άμα ήσουν χωριάτισσα, θα ήταν ένα μεγάλο σύν αυτό. Δεν έχω χωριό, ρε παιδιά. Το έχουμε ξαναπεί. Έχω τις Σέρρες. Μας πιάνει. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω και εσένα και το κοινό σου, αλλά οι Σέρρες είναι πόλη. Έχω μετά τη Θεσσαλονίκη που παρά είναι πόλη. Παιδιά, δεν ξέρω. Έλα, σε έχω τώρα, πάμε. Ναι, ο μάγος των Χαΐνιδων είναι το αγαπημένο μου τραγούδι. Αγαπημένη μου παράσταση. Που έχεις δει αυτά τα χρόνια, έτσι. Πώς το κάνει αυτό, δεν μπορώ να το κάνω. Πώς το κάνει στο Μαρίνα Αγωνία. Δεν είναι καλά με τίποτα. Μόνο κατά ποιο μπορώ. Τι να σου πω. Σκεφτόμουν και πριν. Επειδή δουλεύω ένα ρόλο τώρα για ένα μάθημα, σκεφτόμουν την παράσταση που είχε ανεβάσει ο Νικορές της Χανιωτάκης. Λεγόταν «Η Γίδα» ή «Ποιος σκότωσε τη Σίλβια». Νομίζω έτσι λεγόταν. Η οποία ήταν μια πολύ συγκλονιστική παράσταση. Έχεις ιδέα? Όχι. Ψέματα θα σου πω. Η φάση είναι ότι ο πρωταγωνιστής είναι ένας πολύ πετυχημένος οικογενειάρχης, επαγγελματικά καταφτασμένος, ας πούμε. Τα έχει φτιάξει όλα στη ζωή του άψογα. Έχει 1 ή 2 παιδιά, δεν θυμάμαι. Όλα λειτουργούν ρολόι στη ζωή του. Τον βραβεύουν παντού, δεν θυμάμαι τώρα τι ήταν. Επιστήμονας, γιατρός, δεν θυμάμαι την ειδικότητά του. Τέλος πάντων. Είναι πολύ περίεργο το θέμα. Να φανταστείς ότι πολλοί την ώρα της παράστασης περνόντουσαν και φεύγανε. Αχ, πολύ συνήθως. Τώρα τελευταία το βλέπω συνέχεια. Ναι. Σταματάει ο κόσμος και φεύγει στα μισά της παράστασης. Και νωρίτερα, έτσι. Ναι, ο συγκεκριμένος τώρα ρόλος ερωτεύεται μια γίδα. Και όχι μόνο την ερωτεύεται, αλλά κάνει και έρωτα μαζί της. Κτηνοβασία. Κτηνοβασία. Και... Περαστάσεις που λέγονται. Όχι, έτυχε να τη δω. Είχα πάει μια φίλη μου και πραγματικά με συγκλώνησε. Και τώρα το θέμα ήταν πώς να το δυσκολευόταν να το πει στη γυναίκα του. Παρότι δεν της είχε κρύψει ποτέ τίποτα αυτό. Αφού δεν τέλει της το είπε, η γυναίκα δεν ήξερε πώς να αντιδράσει. Τύπου, αν με είχες κερατώσει με γυναίκα, παιδί μου, θα σε σκότωνα. Τώρα τι να κάνω, δεν μπορώ να καταλάβω τι με έχει βρει. Πιάνετε κέρατο με τη γίδα όμως. Παιδιά, τι ερωτήσεις κάνω τώρα, έτσι. Πιάνετε, ξέρω εγώ. Τώρα από το να πάζω μια γίδα. Πήγε και τη σκότωσε τέλος πάντων. Τη γίδα και του την έφερε μπροστά του. Όχι. Ας σκότωνε αυτό να τον πήγαινε στη γίδα. Έπρεπε να σκοτώσει τη γίδα. Ναι, τι να σου πω. Όχι. Ήταν πολύ. Ανεβαίνει κάπου τώρα αυτή η παράσταση, να πάμε να τη δούμε. Όχι, νομίζω έπαιξε 3 χρόνια σε ρί, αλλά έχει 2-3 χρόνια που την είδα. Καημένη γίδα. Ναι.
Δεν ξέρω. Πολλές παραστάσεις έχω δει, αλλά δεν ξέρω αυτή μου ήρθε στο μυαλό τώρα. Και τι άλλο με ρώτησες? Ναι, αγαπημένη σου ταινία. Αγαπημένη μου ταινία. Αυτή που είδαμε προχθές. Δεν έχω. Καμία. Παιδιά, πώς γίνεται αυτό, μόνο εγώ έχω ταινία. Θα πω Φάνη και Αλέξανδρος. Το έχεις δει? Όχι. Με έχει βγάλει εδώ. Τι να πω. Φάνη και Αλέξανδρος. Ψάξτε το. Βάλτε εδώ με link μπροστά. Αυτή, 5 δευτερόλεπτα είχα. Σου έδωσα την απάντησή μου. Περιμένω επόμενη ερώτηση. Κοίτα εκεί. Εγώ θα... Φαντασία δράμα. Α, Δες πόσες ώρες είναι. Αυτό δεν είναι. Δες πόσες ώρες είναι. πόσο είναι. 2 ώρες και 51 λεπτά. Όχι ρε. 3 ώρες παράσταση. Α, έχει 2 εκδοχές αυτή η παράσταση. Άντε πάλι. Αυτή η ταινία. Είχε βγει και σε φάση επεισοδίων, νομίζω, μίνι σειρά και κράτηκε 5 ώρες. Ο Μπεν Χουρ. Ξεκάθαρα. Ο παπα, όχι, δεν θα το έκανα. Α, και το ξέρεις ποιο άλλο έχει βγει έτσι. Που υποτίθεται ότι θα. Θυμήθηκα τώρα μια σειρά η οποία με έχει συγκλονίσει και είναι στο... Δεν θυμάμαι την πλατφόρμα. Ποιο είναι, το Netflix και το άλλο? Έχει άλλο μαζί. Όχι το Antenna Plus, το Disney Plus. Τέλος πάντων. Ξέρω ποιο. Το ντοκιμαντέρ για το Τσερνόμπιλ. Το έχεις δει? Ξέρεις τι είναι το Τσερνόμπιλ? Ξέρω. Α, πάλι καλά. Ενώ, παιδί μου, ήσουν πολύ αγέννητη για να ξέρεις. Ούτε σαν ιδέα δεν υπήρχα. Πότε ήτανε? Καλά, ούτε εγώ υπήρχα. Δεν θυμάμαι. Το 83. Α, ήταν η μάνα μου 3 χρονών. Ναι. Ποτέ από τα 10. Έχουν 7 χρόνια διαφορά οι γονείς της. Άστο τώρα. Το ξέρεις? Άμα σου πω από τι ηλικία είναι μαζί θα πάθεις πλάκα. Υπάρχει μια σειρά που εμένα είναι τις αγαπημένες μου που λέγεται The Queen's Gambit. Δεν ξέρω αν έχεις δει στο Netflix. Υποτίθεται ότι ήταν ταινία, αλλά τους βγήκε γύρω στις 9 ώρες. Οπότε ταινία δεν γινότανε. Και το κόψανε. Δεν υπάρχει δηλαδή στην ουσία ότι ξεκινάει άλλο επεισόδιο. Είναι σαν να βλέπεις τη συνέχεια κάθε φορά. Το οποίο μ' αρέσει. Α, σου προτείνω εγώ τώρα εδώ πέρα, γιατί προτείνουμε και ταινίες και παραστάσεις. Ό,τι θες προτείνεις εδώ πέρα στον κόσμο γενικά. Είδα μια ταινία της προάλλες που είναι γυρισμένη με κινητό. Τέλειο. Απίστευτη Τι δουλειά. κινητό? Με iPhone φαντάζομαι. Φαντάζεται. Εγώ θα κάνω την πρώτη ταινία με Android. Με Android, το έχω πει. Σίγουρα δεν θα είναι η πρώτη. Μην νομίζω ότι ανακάλυψε στην Αμερική. Τι έχει ξαναγίνει. Αλλά είναι κάτω. Δεν λατρεύω. Μου την παίρνει και δεν καταλαβαίνω το λόγο. Όχι, ρε, σιγά την ιδέα. Έχουν γίνει ταινίες και ταινίες με Android. Χαλάρωσε λίγο. Ας το καλό πια. Έλα, ναι, που λες, είναι γυρισμένο με κινητό. Και έχει να κάνει όλο με το διαδίκτυο. Λέγεται Missing, δεν ξέρω αν την έχεις δει. Παρ' όλα αυτά, είναι 1,5 ώρα περίπου. Είναι απίστευτη. Δεν βαρέθηκα δευτερόλεπτο, που δεν το παθαίνω, ξέρεις, εύκολα. Συνήθως ξέρεις να κάνω λίγο skip, να κάνω και αυτό. Απίστευτη ταινία. Και έχει και πολύ ωραίο τέλος, συγκλονιστικό, και τα μπορώ να πω. Και πραγματικά είναι γυρισμένη, ξέρεις, βλέπουμε στην ουσία μέσα από την οθόνη του λάπτοπ της κοπέλας. Και ό,τι γυρνάει, το γυρνάει με το κινητό της. Και είναι υπέροχη. Αυτή η παρένθεση. Να πάτε να τη δείτε την ταινία, παρακαλώ. Τέλεια. Με το που κλείσουμε από εδώ, φεύγω. Πάω να τη δω. Α, μετά πάμε για φαΐ τώρα, δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να τη δούμε ταυτόχρονα. Λες. Τους πω να χαμηλώσουν τη μουσική, να κάνουμε αυτό. Μην μου ξαναμιλήσεις για φαΐ, μόνο αυτό σου λέω, σου παρακαλώ, γιατί έχουν μια αδυναμία στο φαΐ. Ανάβεις Και τώρα. αν μπαίνει το φαΐ στο μυαλό, όλα τα άλλα παραμερίζουν. Πώς ήταν τα παιδικά σου χρόνια, πατάτες. Πώς περνάει ο χρόνος μαζί μου, το κατάλαβες? Ναι, τέλεια. Το κατάλαβες ότι μιλάς 45 λεπτά. Όχι, όχι, νόμιζα 45 ώρες. Κακό, το ξέρω. Πω. Αλήθεια από μένα. Μόνο εμένα προσωπικά. Εσείς μια χαρά περνάτε. Και είμαι και καλή κοδέσποινα, ρε παιδί. Είσαι πολύ καλή, αλήθεια είναι. Ευχαριστώ. Αν εξαιρέσεις τα τελευταία 45 λεπτά, είναι όλα τέλεια. Για πάμε. Το ξέρεις τι σηματάκι αυτό? Τα παπάγια στη σειρά. Τι μου κάνει? Παιδί μου, το σήμα της βοήθειας. Α, βοηθιά. Εκείνος Αισθάνεσαι. το έφερε. Ποιος? Όχι. Α, Αυτό! Όχι! ο Χριστόφορος Κολόμβος εδώ πέρα. Θεωρείς ότι την Αμερική την ανακάλυψε ο Χριστόφορος Κολόμβος ή ο
Βεσπούτσι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Θεωρώ ότι την Αμερική την ανακάλυψε η Ελλάδα. Γενικότερα, η κυβέρνηση της Ελλάδας. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω ακριβώς σε ποια χρονολογία. Η έρευνά μου με οδηγεί εκεί παρόλα αυτά. Πιστεύω ότι η Ελλάδα, σαν χώρα, μη έχοντας κάποια πολιτική δύναμη να την κυβερνήσει, ανακάλυψε και δημιούργησε το κράτος των Ηνωμένων Πολιτειών προκειμένου να έχει έναν μπάστακα πάνω από το κεφάλι της και ναι, να κάνει μας προτεκτοράτο της και εμείς να κοιμόμαστε ήσυχοι σε αυτό τον αέναο πόλεμο Ανατολής και Δύσης. Δεν καταλαβαίνεις πόσο θέλω να σε δει αυτή τη στιγμή, αλλά δεν είναι εφικτό. Παρακαλώ. Την ακούτε, έτσι? Ανοίγεις και τα δαχτυλάκια. Εντάξει, όταν ζητάς βοήθεια δεν μπορείς να το σκεφτείς. Σωστά και αυτό. Συγγνώμη, πού είναι η κιθάρα σου? Δεν είπες ότι θέλεις να παίξεις? Μου είπες να φέρω κιθάρα. Εγώ αφήνω τους καλεσμένους μου να έχουν την ελευθερία τους. Δεν τους βάζω ταμπέλες. Ωραία. Ωραία, Ελεύθερος λοιπόν, όντας, δεν έφερα την κιθάρα. Όταν θες Ήθελα να συζητήσω μαζί σου. Το περίμενα πάρα πολύ καιρό και δεν ήθελα μια κιθάρα να μπει ανάμεσά μας. Αυτά μου λέει τώρα και δεν μπορώ. Γίνομαι πιο κόκκινη από το χώρο. Όταν σε φέρω στην εκπομπή που είναι live, θα έρθεις να τραγουδήσεις. Τι θα τραγουδήσουμε? Έντεχνα. Ταμπέλα, θα μας πεις το μάγο. Ποιο μάγο, παιδί μου? Όχι, μάγο. Έχουμε πνευματικά δικαιώματα να παίξουμε τέτοια τραγούδια? Ναι, καλέ, ό,τι θέλουμε παίζουμε. Σοβαρά μιλάς? Νομίζω ναι. Είσαι σίγουρη? Ψάξτε αυτό. Είμαι σίγουρη. Έχω γράψει και ένα τραγούδι για το Μητσοτάκη, αν θες μπορώ να το παίξω. Αυτό μπορώ να το παίξω γιατί είναι δικό μου, κάνω ό,τι θέλω. Ευχαριστώ. Σου πω εδώ πέρα ότι έχουμε κι άλλο μουσικό. Ο Έρικ γράφει μουσική. Όπα. Κυκλοφορεί μουσική. Εσύ πότε? Τι πότε κυκλοφορώ? Τα βράδια. Μάτα. Το ξέρω. Με τον καλό κόσμο. Ναι. Θέλω να σου πω κάτι τώρα, να το μάθετε για τον Κωνσταντίνο, γιατί κάποια μέρα μπορεί να μπείτε στο αυτοκίνητό του. Μην το πεις. Θα το πω. Είναι καλός οδηγός. Πολύ καλός οδηγός, αλλά όλη τη διάρκεια η καρδιά μου πήγαινε έτσι. Άφηνε το τιμόνι, χόρευε. Τραγούδαγε. Φίλε, πώς το κάνεις αυτό? Ξέρεις ότι το λέω σε όλους έτσι. Θυμάμαι το ταξίδι για το σπίτι σου ήταν τεράστιο, οπότε έπρεπε να κάνουμε κάτι να περάσει η ώρα. Σιγά βρε το ταξίδι. Πού σε είχα πάει, πού ήταν, στις εξοχές? Από πάνω ακριβώς από εδώ που είμαστε, μία ευθεία. Είσαι κύριος. Είναι το συμπέρασμα. Αυτό είναι, με χαρακτηρίζει αυτό. Παρ' όλα αυτά, έχω να πω ότι αρχικά να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθες, αλλά δεν θα κλείσω έτσι. Εγώ ήρθα για το φαγητό, παιδιά. Έχει υποσχεθεί δείπνο. Έχω υποσχεθεί. Οπότε εγώ σου ευχαριστώ. Να δούμε τι θα φάμε τώρα. Κοίταξε, εξαρτάται. Θες φαγητό ή γλυκό? Έχω δύο στο μυαλό μου. Συγγνώμη, τι δίλημμα είναι αυτό? Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι δεν μπορώ τα διλήμματα. Όταν μου λες φαγητό ή γλυκό, θα σου πω και φαγητό και γλυκό. Ωραία, εντάξει. Και ζητώ επισήμως και δημοσίως να πληρωθεί ο Έρικ. Βάλε το τέτοιο. Να αναγνωριστούν όλοι του οι κόποι. Ήρθε η μέρα μου να λάμψει. Ήρθε η μέρα σου να λάμψει. Να πω ότι αυτός ο μικρός θεός πίσω από την κάμερα που δεν βλέπει κανείς. Ωραία. Θέλεις να βγεις? Θες να βγεις, να έρθεις λίγο εδώ μπροστά? Έλα λίγο εδώ μπροστά. Μικρέ Θεέ, κάτσε ανάμεσά μας. Δεν μας χωρίσει η κιθάρα, μας χωρίσει ο Έρικ. Ο Έρικ είναι εδώ για σας. Λοιπόν, είναι πάντα εδώ για σας και ας μην τον βλέπετε. Το πρόσωπο. Χειροκρότα Μανού. Το πρόσωπο που είναι πίσω από την κάμερα, επιτέλους. Έλα λίγο, μίλα στα αργιά μου. Μίλα εδώ. Στο βιντεο. Κατά μικρό. Καλησπέρα. Δουλεύω, δεν με πληρώνουνε. Με σήκωσε από το κρεβάτι μου για να έρθω εδώ πέρα. Τι γλυκούλη. Πρέπει να με εκτιμάς. Σε εκτιμάω και μήπως ήθελες να έρθουμε στο κρεβάτι σου? Όχι, όχι. Δεν κατάλαβα το παράπονο γι' αυτό. Τώρα αυτό θα σε καταγγείλει. Το βλέπεις έτσι. Θα λέει ο Κωνσταντίνος. Ελεύθερα, παιδιά. Σε έχουν ξανακαταγγείλει. Όχι, δυστυχώς όχι ακόμα, αλλά ό,τι είναι να φέρει περιπέτειες στη ζωή μας, ευπρόσδεκτο. Ωραία. Τώρα δεν παίζεις κάπου. Είπαμε Ιούνιο τώρα, θα σε ξαναφέρω μέχρι τον Ιούνιο να μας πει. Είναι θεατρικά. Γιατί? Παίζω μουσική στον δρόμο, δεν κατάλαβα γιατί είναι τόσο. Να σε βρούμε. Ναι, όντως. Θα έρθουμε.
Ήταν να πάω, αλλά μας το ακύρωσε η βροχή. Αλλά δεν το θυμάσαι. Όχι, αλλά θα πω ναι, το θυμάμαι. Σταμάτα. Ναι, παρ' όλα αυτά θα έρθουμε όντως. Και του είπα να του κάνω το βίντεο κλιπ και δεν ήθελε. Ποιο βίντεο κλιπ? Δεν σου είπα θα τραγουδάς και θα στο κάνω βίντεο κλιπ. Θα φέρω εγώ κάμερες στον Έρη και εκεί να τρέχει μέσα στα χιόνια και θα στο κάνω βίντεο κλιπ. Φοβάμαι. Το βλέπεις τις δουλειές που βάζεις να κάνω. Το χειρότερο που έχουμε κάνει. Όχι μόνο πρέπει να πληρώνετε, να παίρνει και βαρέα ανθυγιεινά. Όχι, Ένσημα. ξέρεις τι, και θέλω κιόλας καφέ κάθε μέρα για την ψυχική οδύνη. Οκ. Ναι, ένα καφέ ζητάει το παιδί. Δεν σε ξαναπαίρνω. Όχι, Είστε το φτωχό. Θέλω να καταγγείλω ότι εδώ στο Planet Web Radio ο Έρικ δεν πληρώνεται. Μόνο που Έρικ δεν είχα νίκη. Έρικ, πόσο χρόνο είσαι? 16. Δεν τα λένε να πάω αυτό. Παιδική εργασία, ρε. 13. Είμαι 12. Θέλω τη μαμά μου. Πού σε βρίσκουμε να τραγουδάς? Σε μέρη που δεν μπορείτε να με βρείτε βασικά, παίζω incognito. Σίγουρα θα με βρείτε στη Σαμοθράκη τον Αύγουστο. Δεν ξέρω αν σας πέφτει το έχεις έθιμο ή είναι το χωριό σου? Είναι ο αγαπημένος μου προορισμός. Θέλω πάρα πολύ να πάω. Να μην πάεις μαζί, παρακαλώ. Δεν ξέρω. Κάνεις κάμπινγκ? Έχω κάνει και... Έχω κάνει... Πήγαμε και λιποθύμησε. Έπαθα δηλητηρίαση, ρε παιδιά. Θα παρακαλώ τώρα, μην με πες έτσι. Έπαθα δηλητηρίαση από σουβλάκι στη Θεσσαλονίκη, εντάξει. Πήγα κι εγώ, το πιο safe πήγα να φάω, ρε παιδί μου. Έφαγα μια πίτα με γύρο στη Θεσσαλονίκη και έπαθα δηλητηρίαση. Στη Σαμοθράκη ελπίζω να μην πάω, γιατί θα έρθω. Πας μόνος σου ή πας με παρέα? Και τα δύο. Πας μόνος σου? Έχεις πάει μόνος σου? Έχω πάει και με παρέα και μόνος μου. Έχω πάει πολλές φορές μόνος μου διακοπές. Αλήθεια. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Θα ήθελα να είμαι εισιτήριο στην τσέπη σου. Τότε δεν θα ήμουν μόνος. Γι' αυτό το λέω. Κοίτα, αν μου τα πληρώσει, εγώ έρχομαι. Ευχαριστώ. Πολύ δελεαστική πρόταση. Θα τη σκεφτώ και θα σου απαντήσω. Αφού πάω το ταξίδι. Πού θα πάμε τα Χριστούγεννα, τώρα εδώ. Τα Χριστούγεννα θα πάμε. Θέλω να πάω. Έχεις πάει μετέωρα? Θέλω να πάω Αργεντινή. Μετέωρα. Αν πληρώνεις το ταξίδι όπως είπες, πάμε κάπου μακριά. Μετέωρα έχω πάει άπειρες φορές. Αλήθεια. Ναι. Είναι όνειρο ζωής. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει πολλά μοναστήρια και μπορείς να προσευχηθείς. Να περάσεις λίγες μέρες ήρεμος και ήσυχος κοντά στο Θεό. Νιώθω ότι με κοροϊδεύεις αυτή τη στιγμή, αλλά αυτό. Όχι, πιστεύω πάρα πολύ στο Θεό. Και λέει τον εαυτό μου. Μετά τη Σαμοθράκη, ο δεύτερος αγαπημένος μου προορισμός είναι το Άγιο Νόρος. Όπου κοροϊδεύει τώρα ακραία. Όχι. Για να έρθω εδώ σήμερα πήγα και πήρα τη συμβουλή του πνευματικού μου. Το πώς λέγεται. Μου είπε δείξει το προφίλ της Μάρθας. Καλό κορίτσι φαίνεται, κορίτσι του Θεού να πας. Την ευλογία μου, τέκνον μου. 3 τα έχω. Δείξε μου τώρα τη φωτογραφία από το Άγιο Όρος. Δεν μπορώ να στη δείξω γιατί κάνω γυμνισμό στο Άγιο Όρος. Για να αναστατώνω τους ρασοφόρους γκουρού. Που θα μας κάνει cancel η εκκλησία. Εγώ θα σας κάνω cancel. Αυτά τα ωραία λοιπόν. Έφτασε και στο τέλος του. Τώρα να πω εδώ πέρα ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Κωνσταντίνο που ήρθε. Δεν νομίζω ότι το πιστεύει, αλλά παρακαλώ. Το ευχαριστώ. Που πιστεύω. Δεν θα διαρκέσει πολύ. Ας μην κάνουμε κάτι, μην μπεδεύουμε περισσότερο τον Έρικ. Επανέρχεται μαζί μας η Μάρθα και. Καλά. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που έκανες αυτό το ταξίδι για να έρθεις. Ελπίζω να σχόλασες πιο νωρίς. 2 αεροπλάνα άλλαξα. 2. Δεν είχε ανταπόκριση. Τι. Είχε ανταπόκριση, δεν είχε απευθείας. Δεν το έχω άλλο. Πάμε. Πάρε το χρόνο σου. Τον πήρα. Τον παίρνω το χρόνο μου γενικά. Λοιπόν, θέλω θέλω να σε ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής μου, που δεν μπορώ να την πιάσω αυτή τη στιγμή γιατί έχω το μικρόφωνο, αλλά από τα βάθη, να σου πω ότι είσαι ευπρόσδεκτος όποτε θέλεις να έρθεις και εδώ και στην εκπομπή μου, που με βλέπετε κάθε δεύτερη Δευτέρα στο Planet Web Radio. Μου ακούτε μάλλον, δεν με βλέπετε, 3 ώρα το μεσημέρι. Αυτά.
Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάνε, και επειδή το έχω λίγο έθιμο, θα κάνεις εσύ το outro. Ωραία, θα κάνω το outro. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω που με κάλεσες, αν και δεν κατάλαβα γιατί με κάλεσες, δεν κατάλαβα ποτέ τι είχα να πω. Παρ' όλα αυτά, είναι μια διασκεδαστική διαδικασία. Μου άρεσε που βρέθηκα εδώ. Κάθε τύχη εύχομαι στο σταθμό σας και στις εκπομπές σου και σε σένα προσωπικά, να λάμπεις ό,τι κάνεις. Το κάνεις ήδη βασικά, αυτό δεν έπρεπε να το πω. Ναι. Καλά να περνάτε, να διασκεδάζετε τις εκπομπές σας και εσύ και ο Έρικ και να μην ξεχνάμε για αυτούς που βρίσκονται πίσω από την κάμερα. Με χαρά θα ξανάρθω. Και θα έρθεις και πριν την παράσταση σίγουρα. Ποια παράσταση? Με το 2. Με το 2. Ό,τι θες. Και θα μας δώσεις και πρόσκληση. Η παράσταση αυτή είναι έτσι και αλλιώς δωρεάν. Δεν Για όλους θα σου δώσω. Εννοείται πως θα έχεις προσκλήσεις εκατομμύρια από μένα. Να γεμίσουμε το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Να γίνει της τρελής. Αυτά είναι. Έλα, κλείσει και χαιρέτα τον κόσμο σου. Παιδιά, η ζωή συνεχίζεται. Αυτό. Δώσε μια ευχή στον κόσμο. Παιδιά. Να συνεχίζετε τη ζωή σας. Ωραία. Αυτά από εμάς σήμερα. Σας εύχομαι ένα καλό βράδυ και καλό καλοκαίρι. Κάντε μια εγγραφή. Γιατί για να κάντε subscribe, like, τι άλλο κάνουμε. Κάντε τα καμπανάκι. όλα, τζάμπα είναι ρε παιδιά. Πραγματικά. Καμπανάκι, καμπανάκι. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο. Πολλά φιλιά. Δεν έχω άλλη ερώτηση. Αυτό που είπες. Ράτο. Έτσι για να ακουστεί. Το ακούς. Το παιδί μου θα το κάνει συνέχεια αυτό το πράγμα. Τι έκανα κάτι. Απλά με έχεις αγχώσει τόσο που χτυπάει η καρδιά.